που είναι φίλος έτσι καλός και αγαπητός και όλους εσάς για το ενδιαφέρον και για το ότι καθίσατε Παρασκευή απόγευμα εδώ για να με ακούσετε. Λοιπόν, όταν λέμε η φύση ως αναπαράσταση, αυτό βέβαια μας πηγαίνει αμέσως σε μία έννοια που είναι ποια αυτή. Ποια είναι δηλαδή η μορφή της αναπαράστασης της φύσης σε εικαστικό πλαίσιο αναφοράς. Ναι, αλλά κάτι ειδικότερα θεματογραφικά, πώς το λέμε αυτό. Όταν έχουμε εικαστικές... Τοπίο. Έτσι, αυτός είναι ο όρος που χρησιμοποιούμε σήμερα για τις εικαστικές αναπαραστάσεις της φύσης. Λοιπόν, από εδώ να ξεκινήσουμε και αυτό μπορεί να είναι ο άξονας της προβληματικής μας, ο οποίος μπορεί να μας πάει και πολύ μακριά, βέβαια, ανάλογα με το τι ενδιαφέρον μπορεί να υπάρξει οικειολόγια. Να ξεκινήσω κάνοντάς σας εγώ μια ερώτηση. Τι εννοούμε όταν λέμε τοπίο? Μέρος του όλου. Μέρος του όλου. Μέρος του όλου. Κάθε... Φύσης, τέλος πάντων. Δεν είναι απλώς ένα κομμάτι, είναι βέβαια ένα κομμάτι, αλλά δεν είναι απλώς ένα κομμάτι της φύσης. Ένα κομμάτι της φύσης είναι και τίποτα μας. Βάζουμε ένα φράχτη, κόβουμε ένα κομμάτι, αυτό είναι ένα κομμάτι της φύσης. Αλλά το τοπίο είναι κάτι άλλο, είναι ποιοτικά διαφοροποιημένο, είναι μια έκφραση της φύσης ποιοτικά διαφοροποιημένη. Δεν είναι απλώς φύση, είναι φύση που έχει υποστεί μια ειδική μορφοποίηση. Είναι όρος πολύ κοινός, τον χρησιμοποιούμε και εσείς ως εικαστικοί ακόμη περισσότερο, αλλά όταν προσπαθούμε να τον σκεφτούμε, αποδεικνύεται δεν είναι τόσο εύκολο να τον ορίσουμε. Λοιπόν, έχει κανείς καμιά ιδέα πώς θα μπορούσαμε να προσδιορίσουμε την έννοια του τοπίου? Τι είναι τοπίο? Αναπαράσταση ενός τόπου. Ένας τόπος ο οποίος μπορεί να υπάρξει υλικά μέσα στο μυαλό μας, τουλάχιστον έτσι όπως μπορούμε να αντιληφθούμε το υπαρκτό. Είναι αναπαράσταση ενός τόπου. Είναι βεβαίως αναπαράσταση ενός τόπου. Εσείς το τοποθετείτε το τοπίο σε συνάρτηση πάντα με τη φύση ή θέλετε μια ευρύτερη έννοια του τοπίου? Έτσι κι αλλιώς είναι μια αναπαράσταση της φύσης. Δηλαδή να πω πώς θα το αλλά μπορεί κανείς τα προβλήματα των ορισμών, ένας τρόπος που αποδεικνύεται γόνιμος είναι να τα προσεγγίζουμε ιστορικά. Δηλαδή, όταν προσπαθούμε να βρούμε την έννοια ενός πράγματος, τι περιλαμβάνεται σε έναν ορισμό, πάντα βοηθάει να σκεφτούμε από πότε υπάρχει αυτός ο ορισμός. Από πότε υπάρχει και υπό ποιες συνθήκες δημιουργήθηκε. Πότε εμφανίζεται η έννοια του τοπίου? Στην τέχνη. Γενικά. Στην τέχνη, έτσι κι αλλιώς έννοια της τέχνης. Πότε εμφανίζεται η έννοια του τοπίου? Όχι, δεν έχουμε. Αναγέννηση και μετά η αναγέννηση και μετά. Αναγέννηση σε κάποιες παραστάσεις στην αρχαία Ελλάδα. Υπάρχουν κάποιοι πρότυποι υλικού τοπίου. Δηλαδή χώρου, βράχια. Δεν υπήρχε όρος για να τους περιγράψει. Δηλαδή ο όρος από τους Ολλανδούς ζωγράφους. Κάπου εκεί, λίγο νωρίτερα. Δηλαδή η έννοια του τοπίου, ακούστε, αυτό είναι ενδιαφέρον και αποκαλυπτικό. Η έννοια του τοπίου εμφανίζεται στο δεύτερο μισό του 16ου αιώνα και γίνεται κοινόχρηση το 17ο. Έτσι είναι μια πολύ νεωτερική έννοια. Και η ίδια η θεματική που αντιπροσωπεύει το τοπίο τότε μπαίνει στην ευρωπαϊκή ζωγραφική. Βεβαίως και στην αρχαιότητα έχουμε κάποιες αναπαραστάσεις φύσης, αλλά έτσι κι αλλιώς αυτές είναι πολύ περιφερειακές. Δεν είναι βασικό αντικείμενο αναπαράστασης η φύση. Μα δεν θεωρείται ότι κάτι αξιόλογο νομίζω, η αναπαράσταση του οποίου οι βασικές αναπαραστάσεις στην ελληνική αρχαιότητα είναι αναπαραστάσεις σωμάτων, έτσι, προσώπων διακεκριμένων, φυσικών, ανθρώπινων δηλαδή ή θεϊκών, αλλά όχι ιδιαίτερα αναπαραστάσεις φύσης. Μόνο παρεπιπτόντως και μόνο ως διακοσμητικό. Στη μεσαιωνική τέχνη, ανατολική και δυτική, δηλαδή στην βυζαντινή από τη μία πλευρά, στην τέχνη του δυτικού μεσαίωνα, όπως ξέρετε, η φύση εξαφανίζεται.
Έτσι, η φύση εξαφανίζεται εντελώς. Στη βυζαντινή ζωγραφική δεν υπάρχει φύση, υπάρχουν κάποια μόνο σχεδόν ιδεοποιημένα μοτίβα. Κανείς το εκλαμβάνει ως δέντρο ή αυτό. Στο Μεσαίωνα επίσης, στο Δυτικό Μεσαίωνα, στη μεσαιωνική ζωγραφική δεν υπάρχουν αναπαραστάσεις φύση. Και καθώς προχωρούμε στην αναγέννηση, βέβαια συμβαίνουν κοσμογονικές αλλαγές στην ζωγραφική, αλλά αυτές είναι καταρχάς αλλαγές μορφοποιητικές, αλλαγές του κώδικα, του αναπαραστατικού κώδικα. Υπησέρχεται, όπως όλοι ξέρουμε και λέμε, η προοπτική, η γεωμετρική προοπτική και αλλάζει άρθεν την κατανομή του εικαστικού χώρου. Αλλά το ενδιαφέρον είναι ότι στους αιώνες που αναπτύσσεται η προοπτική για να κατακτήσει το μέγιστο των δυνατοτήτων της και το μέγιστο των δυνατοτήτων της το κατακτά στην πρώτη 20ετία του 16ου αιώνα. Έτσι είναι στο έργο των μεγάλων δασκάλων, του Μικελάντζελο, του Νταβίντσι. Η θεματογραφία παραμένει η ίδια σχεδόν με εκείνη που ήταν στην τέχνη του Μεσαίου. Έτσι, η θεματογραφία αλλάζει πολύ πιο αργά από ότι ο ίδιος ο αναπαραστατικός κώδικας. Όταν δηλαδή επισέρχονται οι πρώτες μορφολογικές καινοτομίες, αυτές εφαρμόζονται πάνω σε θέματα που ήταν ήδη παραδεδομένα από την προηγούμενη παράδοση, δηλαδή θρησκευτικά αρχικό. Και μετά σιγά σιγά αρχίζουν να επισέρχονται και ιστορικές σκηνές. Μετά σιγά σιγά καθώς προχωρεί η αναγέννηση αρχίζουν να εμφανίζονται και αρχαιοελληνικά θέματα. Έτσι, δίπλα στους αγγέλους και στους αγίους αρχίζουν να εμφανίζονται νύμφες και σάτυροι. Και μόνο όταν όλες αυτές οι αλλαγές έχουν οριμάσει, τότε συμβαίνει κάτι εντυπωσιακό, στα μέσα δηλαδή περίπου του 16ου αιώνα, αυτό το σκηνικό του βάθους που κατά κάποιο τρόπο υπήρχε σαν υπόβαθρο των ιστορικών ή των μυθολογικών σκηνών που ήταν σε πρώτο πλάνο. Έτσι πίσω υπήρχε ένα σκηνικό. Εκεί ήταν ένα κομμάτι φύσης. Έτσι, αυτό το σκηνικό του βάθους ξαφνικά γίνεται άξιο αναπαράσταση αυτό καθ' αυτό. Και μοιάζει να έρχεται απότομα στο προσκήνιο, να εξαφανίζονται τα ιστορικά θέματα, όχι ότι εξαφανίζονται από τη ζωγραφική, αλλά εν πάση περιπτώσει πολύ συχνά συναντάμε αυτό ως κύριο θέμα. Έτσι, μόλις το 16ο αιώνα σημαίνει αυτό. Είχε βέβαια εποαστεί στη διάρκεια ενός αιώνα, στο 16ο αιώνα έρχεται στο προσκήνιο και θα αναπτυχθεί πολύ τον επόμενο αιώνα από τους Ολλανδούς δασκάλους και θα γίνει σιγά σιγά ένα βασικό αναπόσπαστο κομμάτι της ευρωπαϊκής ζωγραφικής η τοπιογραφία. Γιατί συνέβη αυτό και γιατί συνέβη τότε. Έτσι, αυτό είναι το ερώτημα. Λοιπόν, υπάρχει ένα βιβλίο που είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να διαβάσετε σε αυτό. Ίσως το ξέρετε. Έχει εκδοθεί πριν μερικά χρόνια από τις εκδόσεις Ποταμός. Είναι 3 δοκίμια. 3 δοκίμια. Αυτά τα 3 δοκίμια δεν ήταν γραμμένα ως βιβλίο. Έτσι, ο εκδότης της ελληνικής έκδοσης, ο εκδοτής της ελληνικής έκδοσης τα συνέθεσε. Είναι 3 τελώς διαφορετικά κείμενα πάνω στο τοπίο, τα οποία θα παρουσιάζει σε ένα βιβλίο. Είναι όμως 3 σημαντικά. 2. Το ένα είναι ένας από τους πιο διάσημους κριτικούς της τέχνης των εικαστικών, της εικαστικής τέχνης του 20ου αιώνα, είναι ο Γκόμπι. Έτσι τον ξέρετε. Το βιβλίο του, το πιο γνωστό βιβλίο του είναι «Τέχνη και ψευδαίσθηση». Και υπάρχει επίσης και μια ιστορία της τέχνης, συνοπτική, πολύ καλή που έχει γράψει, που επιγράφει το χρονικό της τέχνης. Έτσι, από τους πιο έγκυρους και από τους πιο σημαντικούς τεχνοκριτικούς και θεωρητικούς των εικαστικών τεχνών του 20ου αιώνα. Έχει γράψει λοιπόν ο Γκόμπι ένα δοκίμιο πάνω στο τοπίο. Ουσιαστικά είναι μια ιστορία της έννοιας του τοπίου από την άποψη της ιστορίας της τέχνης. Προσπαθεί δηλαδή να δείξει πότε και υπό ποιους όρους αυτό το μοτίβο εμφανίζεται. Και είναι πολύ χρήσιμο γιατί δίνει καταρχάς όλα τα δεδομένα. Δεν το εξαντλεί ερμηνευτικά, αλλά δίνει όλα τα ιστορικά δεδομένα από την που ενδιαφέρουν ένα κριτικό της τέχνης.
η ιδέα του Γκόμπλικ είναι αυτή, δηλαδή αυτό το πράγμα τεκμηριώνει με λίγα λόγια που σας είπα, ότι καθώς αναπτύσσεται μία κοσμική, εκοσμικευμένη τέχνη της αναγέννησης, αρχίζει να αναπτύσσεται ένα ενδιαφέρον για τις αναπαραστάσεις και τις φυσικές αναπαραστάσεις. Και αυτό αναπτύσσεται, το ενδιαφέρον αναπτύσσεται βέβαια στις αυλές των Ιταλικών πόλεων, έτσι, που είναι ένα από τα μεγάλα θέατρα βέβαια της ανευρωπαϊκής αναγέννησης, αλλά η πρώτη, αυτό είναι μια ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια που μας δείχνει εδώ, οι πρώτοι καλλιτέχνες που έγιναν ειδικοί στην τοπιογραφία ήταν από το Βορρά. Ήταν από το Βορρά. Θρησκεία διαφορά, γιατί ήταν νομίζω προτεστάντες και λοιπά. Ναι, αυτό μπορεί κανείς να ρωτηθεί αν παίζει κάποιο ρόλο. Έτσι, τεχνικώς δηλαδή αναπτύχθηκε η τοπιογραφία πρώτη στο Βορρά, στις κάτω χώρες, σε γερμανικές περιοχές, στο Δούναβι, αλλά η πραγματική ζήτηση ήταν στις Ιταλικές πόλεις, οπότε έχουμε το φαινόμενο πολλοί καλλιτέχνες ή μαστόροι, γιατί τότε, όπως ξέρετε, ο ρόλος του καλλιτέχνη και ο ρόλος του μάστορα δεν ήταν ακόμη σαφώς διακριτή. Έρχονται να δουλέψουν στην Ιταλία για διάσημους πάτρονες ως εξειδικευμένοι τοπιογράφοι. Σας διαβάζω ένα μικρό απόσπασμα, έτσι απλώς για να καταλάβετε πώς, να πάρετε μια εικόνα του κειμένου του. Από την οπτική των καλλιτεχνικών θεωριών της αναγέννησης, θα μπορούσε λοιπόν κανείς να πει πως αν μια τέτοιου είδους ζωγραφική δεν είχε ως τότε υπάρξει, θα έπρεπε να εφευρεθεί. Αλλά στη ρεαλιστική παράδοση του Βορρά, μια τέτοια ζωγραφική υπήρχε βεβαίως ήδη. Μόνο που το πλαίσιο στο οποίο θα μπορούσαν να ενταχθούν τα θαυμαστά προϊόντα της βόρειας δεξιοτεχνίας και υπομονής είχε δημιουργηθεί στην Ιταλία. Για τους επόμενους αιώνες, η θέση των καλλιτεχνών του Βορρά στον κόσμο της Ιταλικής τέχνης καθοριζόταν από τη γενική αποδοχή μιας τέτοιας οπτικής. Από τους Φλαμανδούς που ο Τισιανός είχε στο εργαστήριό του για να ζωγραφίζουν τοπία του βάθους, ως τον Μπρίλ, τον Ελσχάιμερ, τον Κλοντ Λορέν, ακόμη και τον Φιλίπ Χάκερ, οι καλλιτέχνες του Βορρά μπορούσαν να κερδίσουν το ψωμί τους στην Ιταλία αν αποδέχονταν τον ρόλο του εξειδικευμένου ζωγράφου, τον οποίο είχε διαμορφώσει η παράδοση του Βορρά και η θεωρία του Νότου. Έτσι, στην Ιταλία είχε διαμορφωθεί μια θεωρία επίσης που εξέφραζε αυτή τη νέα ζήτηση. Αυτό φωτίζει ιδιαίτερος ο Γκόμπλιτς. Ο Τισιανός έπαιρνε βόρειους καλλιτέχνες για να ζωγραφίσουν τα τοπία του βάθους. Έτσι, γιατί αυτοί θεωρούνταν ήδη expert σε αυτές τις αναπαραστάσεις. Λοιπόν, το ερώτημα βέβαια που θέσαμε τώρα στην πραγματικότητα αρχίζει. Το γιατί συνέβη αυτό. Έτσι, το γιατί συνέβη αυτό. Σε αυτό το ερώτημα μερικές πολύ ενδιαφέρουσες προτάσεις, υποδείξεις κάνει ένας άλλος συγγραφέας αυτού του τόμου, που είναι ένας μεγάλος κοινωνιολόγος των αρχών του 20ου αιώνα, Γερμανός, Γερμανοεβραίος, ο Γκέοργκ Ζίμελ. Έτσι, ο Γκέοργκ Ζίμελ θεωρείται μετά τον Μαξ Βέμπερ, ας πούμε, πιο σημαντική μορφή της γερμανικής κοινωνιολογίας των αρχών του 20ου αιώνα. Που δεν είναι απλώς κοινωνιολογία, είναι μια φιλοσοφικά εμποτισμένη κοινωνιολογία. Λοιπόν, να δούμε λίγο τι λέει ο Ζίμελ. Το κομμάτι που σας διαβάζω είναι το ξεκίνημα του κειμένου. Ξεκινάει έτσι. Αμέτρητες φορές περπατάμε στη φύση ανέμελα και καθώς το βλέμμα μας πέφτει σε δέντρα, νερά, λιβάδια και σιτοβολώνες, λόφους και σπίτια και χίλιες διαφορετικές εναλλαγές συννεφιάς και φωτός, επιδεικνύει κάθε φορά πολύ διαφορετικό βαθμό προσοχής. Αλλά το ότι προσέχουμε μεμονωμένα το καθένα από αυτά ή τα βλέπουμε ταυτόχρονα, δεν σημαίνει ότι έχουμε συνείδηση πως αντιλήσουμε ένα το θύμα. Μάλλον σημαίνει το αντίθετο. Αφού ένα τέτοιο είδους μεμονωμένο περιεχόμενο του οπτικού πεδίου δεν μπορεί να δεσμεύσει τις αισθήσεις μας. Η συνείδησή μας πρέπει να αποκτήσει μια νέα ολότητα, κάτι το ενιαίο,
το οποίο να υπερβαίνει τα στοιχεία, να μην είναι προσδεδεμένο στις ξεχωριστές του σημασίες και να μην συντίθεται από αυτά κατά τρόπο μηχανικό. Μόνο τότε προκύπτει ένα τοπίο. Αν δεν απατώμε, σπανίως έχει καταστεί σαφές πως για να έχουμε ένα τοπίο δεν αρκεί να είναι διαδοχικά διασπαρμένα σε ένα τμήμα εδάφους, κάθε λογής αντικείμενα και κάποιος να τα βλέπει άμεσα. Θα προσπαθήσω να ερμηνεύσω την ιδιότυπη πνευματική διαδικασία που μόνο αυτή δημιουργεί μέσα από όλα αυτά το τοπίο και στη βάση μερικών από τις προϋποθέσεις και τις μορφές του. Ένα κομμάτι φύσης, λέει πιο κάτω, παίρνει την έκφραση ένα κομμάτι φύσης που λέτε, μοιάζει πολύ με αυτό που είπατε. Ένα κομμάτι φύσης αποτελεί στην πραγματικότητα εσωτερική αντίφαση. Η φύση δεν τεμαχίζεται. Είναι η ενότητα ενός όλου και τη στιγμή που κάτι θα αποσπαστεί από αυτή, πάβει πλέον να αποτελεί κάτι ολότερα φυσικό και ο λόγος είναι ότι μπορεί να είναι φύση μόνο στο πλαίσιο αυτής της δίχως όρια ενότητας, μόνο ως κύμα αυτού του συνολικού ρεύματος. Ειδικά όμως η οριοθέτηση, η συμπερίληψη σε ένα στιγμιαίο ή διαρκή ορίζοντα, είναι για το τοπίο όλος διόλου σημαντική. Ουσιαστικά δηλαδή τι μας λέει εδώ, ότι ο όρος φύση και ο όρος τοπίο δεν είναι απλώς, όχι μόνο δεν είναι η σχέση γένους προς είδος, αλλά είναι εντελώς διαφορετικά πράγματα, είναι ποιοτικά διαφορετικά. Δηλαδή αν είναι φύση δεν είναι τοπίο, αν είναι τοπίο δεν είναι φύση. Έτσι, η φύση είναι μια ολότητα, ενώ το τοπίο είναι ένα πράγμα αυτοτελές, αυτοπερικλειόμενο δηλαδή και με τους δικούς του κώδικες διορίσιμους. Ναι. Έτσι, έχουμε λοιπόν μία μετατροπή της φύσης σε τοπίο στα μάτια των ανθρώπων του 16ου και του 17ου αιώνα ή αν θέλετε στα μάτια των αστών του 16ου και του 17ου αιώνα. Γιατί όλη βεβαίως η αναγεννησιακή τέχνη και η τοπιογραφία ειδικότερα είναι μια αστική τέχνη. Έτσι, είναι η ματιά του ανθρώπου της πόλης. Και αυτό είναι η πρώτη πολύ σημαντική παρατήρηση που κάνει ο ίδιος ο Ζήνος. Για να γίνει η φύση στα μάτια μας τοπίο, θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να έχουμε τοποθετηθεί εμείς εκτός της φύσης. Έτσι, δεν μπορεί να υπάρξει τοπίο στα μάτια ενός αγρότη. Έτσι, ο αγρότης ο οποίος ζει μέσα στη φύση, έτσι, έχει σχέσεις πραγματικές, υλικές ανταλλαγής ζυμώματος με συγκεκριμένες όψεις και λειτουργίες της φύσης. Δεν θα την αντικρίσει ποτέ με αυτόν τον τρόπο τον αποστασιοποιημένο και αισθητικοποιημένο που λέμε τοπίο. Έτσι, το να δούμε τη φύση ως τοπίο σημαίνει να βγούμε από την ίδια τη φύση, να τη δούμε από απόσταση. Έτσι, να τη δούμε μεσολαβημένα. Είναι λοιπόν μια κατεξοχήν αστική οπτική. Είναι η οπτική ενός ανθρώπου που έχει διαρρήξει πλέον τους θεσμούς με τη φύση. Και αυτό ήδη μας λέει γιατί η αρχαιότητα, οι ομεσαίωνες δεν δημιούργησαν την έννοια του τοπίου και την προβληματική του τοπίου. Έτσι, ένα κομμάτι της φύσης για τον αρχαίο άνθρωπο γίνεται σημαντικό επειδή είναι στοιχείο μιας θεοφάνειας. Έτσι. Αυτό δεν είναι τοπίο όμως, είναι κάτι τελώς άλλο. Είναι τελώς άλλο. Ναι, δεν είναι τοπίο. Δεν είναι τοπίο. Θα το σκεφτούμε, θα το σκεφτούμε. Υπάρχουν θεοποιήσεις της φύσης. Όταν ας πούμε αναπαρίσταται εικαστικά και βέβαια στην ελληνική αρχαιότητα αναπαρίσταται εικαστικά δεν σημαίνει τόσο ζωγραφίζεται, σημαίνει κυρίως λαξέρεται, έτσι. Με οποιοδήποτε τρόπο, μία ιερή βελανιδιά, έτσι, αυτό δεν είναι τοπίο. Έχει μια λειτουργία ως αντικείμενο λατρείας αυτό καθ' αυτό. Δηλαδή, η εικαστική αναπαράσταση και το υλικό της αναπαράστασης έλκει πάνω του τα αισθήματα του δέους και του σεβασμού και της λατρείας που κανονικά απευθύνονται σε κάποια θεότητα ή σε κάποια πηγή του υπερφυσικού. Έτσι, όταν λέμε τοπίο δεν εννοούμε ποτέ αυτό. Έτσι, δεν είναι αντικείμενο λατρείας, ούτε πηγή σεβασμού και δέους όπως το υπερφυσικό. Είναι αντικείμενο ενός πολύ ιδιαίτερου αισθήματος που είναι νεωτερικό αίσθημα. Είναι το αίσθημα της αισθητικής
απόλαυσης, που προϋποθέτει μία αποστασιοποίηση, προϋποθέτει μία εκλέπτυνση και προϋποθέτει κυρίως την απόσπαση από την αμεσότητα της ανταλλαγής με το ίδιο το υλικό. Έτσι, στην πρώτη μεγάλη φιλοσοφική αισθητική που γέννησε ο δυτικός κόσμος, στην καντιανή αισθητική, τρίτη καντιανή κριτική της κριτικής δύναμης, ένας από τους ορισμούς της τέχνης, περίφημος έκτοτε, είναι αυτός που την αντιδιαστέλει προς οποιαδήποτε ωφέλη, χρησιμότητα. Έτσι, για να έχουμε αισθητική απόλαυση, πρέπει αυτή η απόλαυση να είναι ανιδιοτελής. Έτσι, δεν προϋποθέτει καμία χρήση η ανάλωση του πράγματος. Πιο πριν το είχε πει ο Ντιντερό, ωραία, με τον τρόπο τον παραδειγματικό που μιλούσε ο Ντιντερό. Λέει, όταν λέω έφαγα χτες ένα ωραίο ψάρι, αυτό δεν είναι αισθητική κρίση. Το ωραίο εδώ δεν είναι αισθητική κρίση, ήταν νόστιμο. Για να είναι το ωραίο αισθητική έννοια, προϋποθέτει δεν το έφαγα, δεν το ανάλωσα. Έτσι, απλώς το ατενίζω. Αν θέλετε, ακόμη πιο πριν αυτή η ιδέα ανιχνεύεται πού, ξέρετε πού ανιχνεύεται, στο Θωμάτων Ακινάτη, το 13ο αιώνα, που έλεγε ότι το ωραίο υπάρχει μόνο για τις ανώτερες αισθήσεις, για την όραση και την ακοή. Έτσι, δεν υπάρχει ούτε για τη γεύση, ούτε για την αφή, ούτε για την... Το πιστεύετε αυτό. Το πιστεύετε αυτό. Εγώ ξέρω ότι πρέπει να σκεφτείτε είναι θέμα ορισμού. Έτσι, είναι θέμα ορισμού. Θα συμφωνήσω ότι η νεωτερική ιδέα του ωραίου... Ναι. Εν πάση περιπτώσει, η νεωτερική ιδέα του ωραίου που γέννησε η αναγέννηση και η μετά την αναγέννηση εποχή, κατά κάποιο τρόπο έτσι έχει οριστεί. Βέβαια αυτά όλα διευρύνονται και επαναπροσδιορίζονται ιστορικά, έτσι, τίποτα δεν πρέπει να το θεωρούμε δεδομένο. Γιατί να εξαιρούμε κάποιες από τις αισθήσεις. Το άρωμα ενός λουλουδιού, ιδίως το άρωμα... Ναι, τα αρώματα έχουν ενταχθεί μέσα στην αισθητική σφαίρα σε κάποιο βαθμό. Γεύσεις όμως όχι. Έτσι, σήμερα λέμε ποτέ κάτι ωραίο που το έχουμε και το διαπιστώνουμε με τη γεύση. Δεν είναι αισθητικό. Δεν είναι αισθητικό κριτήριο. Τουλάχιστον αυτός είναι ο όρισμος της αισθητικής. Έφαγα ένα ωραίο ροσμπίφ, δεν είναι αισθητική κρίση. Έχει υγεία στην αισθητική, δεν είναι τα οποία. Πάντως, πολλοί που περάσει με την ώρα ήταν πρώτα μάγειας. Ναι. Ναι, εγώ δεν θα πω ότι αυτά δεν επικοινωνούν. Έτσι, δεν θα πω ότι αυτά δεν επικοινωνούν. Οι ευαισθησίες δηλαδή στα διάφορα επίπεδα του αισθητικού ότι δεν επικοινωνούν μεταξύ τους. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, σημασία έχει πως ένας πολιτισμός ορίζει ένα τομέα της δραστηριότητάς του. Και ο δυτικός αστικός πολιτισμός ορίζει την τέχνη με κάποιους τέτοιους τρόπους. Έτσι, από εκεί και πέρα υπάρχουν οριακές χρήσεις και ορισμοί της που αμφισβητούν τον κυρίαρχο και αυτές είναι πάντα συζητήσιμες. Λοιπόν, ο Ζίμελ λέει πιο κάτω. Έχει διαπιστωθεί πολλές φορές ότι η αίσθηση της φύσης αναπτύχθηκε ουσιαστικά για πρώτη φορά στους νεότερους χρόνους και αυτό αποδόθηκε επιφανειακά, όπως πιστεύω, στον λυρισμό του, στον ρομαντισμό του κλπ. Αντιθέτως, μου φαίνεται ότι οι θρησκείες των πιο πρωτόγονων εποχών φανερώνουν μια ιδιαιτέρως βαθιά αίσθηση της φύσης. Το μόνο που αναπτύχθηκε προσφάτως είναι η ευαισθησία για το ιδιαίτερο μόρφωμα του τοπίου και μάλιστα ακριβώς διότι η δημιουργία του απαιτούσε μια απόσπαση από εκείνη την αίσθηση της συνολικής φύσης. Η εξατομίκευση των εσωτερικών και εξωτερικών μορφών ύπαρξης, η διάλυση των πρωταρχικών προσδέσεων και δεσμών σε διαφοροποιημένες μεμονωμένες υποστάσεις, αυτός ο μεγάλος κανόνας του μεταμεσαιωνικού κόσμου ήταν που επέτρεψε να διακρίνουμε για πρώτη φορά το τοπίο μέσα στη φύση. Μέσα από τη φύση. Δεν αποτελεί έκπληξη ότι η αρχαιότητα και ο Μεσαίωνας δεν είχαν αίσθηση του τοπίου, αφού το ίδιο το αντικείμενο
δεν υπήρχε ακόμη με την ψυχική αποφασιστικότητα εκείνη, με την ψυχική αποφασιστικότητα και εκείνη την αυτόνομη αναδιαμόρφωση, την οριστική επίτευξη της οποίας επιβεβαίωσε αργότερα με τη θεματοποίησή της η γένεση της ζωγραφικής τοπίου. Πώς είναι δυνατόν η αναγέννηση που μάλλον άφησε από την αρχαιότητα δεν ανέδειξε με ανάλογο τρόπο το τοπίο όπως ίσως μια εποχή πριν? Θα να αναγνωρίζει τον εαυτό της. Λέμε ακριβώς ότι η αναγέννηση τον ανέδειξε και όχι η αρχαιότητα. Αλλά η ερώτησή σου είναι πώς η αναγέννηση που λέμε ότι μιμήθηκε την αρχαιότητα τώρα εμφανίζεται να αποκλίνει από αυτή. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον ζήτημα προς συζήτηση. Γιατί? Κοιτάξτε, η ιδέα ότι η ευρωπαϊκή αναγέννηση είναι μίμηση της ελληνικής αρχαιότητας είναι όσο είναι αληθινή, άλλο τόσο είναι και ψευδής. Είναι εν μέρει αληθινή, εν μέρει ψευδής. Έχει υπερτιμηθεί ρητορικά η συγγένεια της αναγέννησης με την αρχαιότητα και έχει αποσιωπηθεί η τεράστια διαφορά, οι τεράστιες διαφορές. Γιατί υπάρχουν τεράστιες διαφορές. Η ευρωπαϊκή αναγέννηση δεν είναι η ελληνική αρχαιότητα. Πήρε πολλά στοιχεία από την ελληνική αρχαιότητα, τα στοιχεία που την ενδιέφεραν, αλλά αυτά τα στοιχεία τα χρησιμοποίησε με διαφορετικό τρόπο και έκανε άλλα πράγματα. Και θα επανέλθουμε σε αυτό. Θα γυρίσουμε να σκεφτούμε λίγο τι ακριβώς έγινε στην αναγέννηση σε αυτό το επίπεδο. Για να ολοκληρώσουμε τη συζήτηση αυτή που αφορά την ίδια την έννοια του τοπίου, εδώ στο τέλος, στο κομμάτι που σας διάβασα, ο Ζήμερ άρχισε να χρησιμοποιεί, να υπησάγει έναν καινούριο παράγοντα, δεν ξέρω αν το προσέξατε, που είναι ο υποκειμενικός παράγοντας. Λέει ότι αυτή η διαμόρφωση που λέμε τοπίο προϋποθέτει μία ιδιάζουσα ψυχική προδιαμόρφωση. Και αυτό το σημείο το αναπτύσσει πιο κάτω στο απόσπασμα που θα σας διαβάσω και θα αφήσουμε τον Ζήμελ και εδώ. Λέμε ότι προκύπτει ένα τοπίο όταν κάποια φυσικά φαινόμενα που είναι διαδοχικά διασπαρμένα στο έδαφος συνοψίζονται σε ένα ιδιαίτερο είδος ενότητας που περιλαμβάνει το ίδιο ακριβώς οπτικό πεδίο και είναι διαφορετική για τον αιτιολογικά σκεπτόμενο λόγιο, για τον θρησκευτικά αισθανόμενο λάτρη της φύσης, για τον τελεολογικά προσανατολισμένο αγρότη ή για τον στρατηγό. Έτσι, όλοι αυτοί οι άνθρωποι προσλαμβάνουν τη φύση που βλέπουν μπροστά με τελείως διαφορετικό τρόπο. Έτσι. Ο σπουδαιότερος φορέας της ενότητας αυτής είναι μάλλον αυτό που αποκαλεί κανείς ψυχικό τόνο του τοπίου. Και χρησιμοποιεί τη γερμανική λέξη Stimmung, έτσι, για αυτό που αποδίδει ο μεταφραστής ψυχικό τόνο. Διότι όπως με την έννοια του ψυχικού τόνου ενός ανθρώπου εννοούμε το ενιαίο εκείνο στοιχείο, το οποίο σε μια διάρκεια ή στο παρόν χρωματίζει το σύνολο των μεμονωμένων ψυχικών του περιεχομένων, όχι κάτι μεμονωμένο, συχνά δεν είναι ούτε και κάτι το οποίο είναι δυνατό να θεωρηθεί προσαρτημένο σε κάτι το μεμονωμένο, αλλά το καθολικό όπου συναντιούνται όλα αυτά τα μεμονωμένα στοιχεία, έτσι και ο ψυχικός τόνος του τοπίου διαπνέει όλα τα μεμονωμένα του στοιχεία, συχνά χωρίς να είναι κανείς σε θέση να καταστήσει υπέτειο γι' αυτό ένα από τα εν λόγω μεμονωμένα στοιχεία. Διότι με έναν τρόπο που δύσκολα μπορεί κανείς να χαρακτηρίσει, κάθε στοιχείο μετέχει σε αυτό, ωστόσο ο ψυχικός τόνος ούτε υφίσταται έξω από τη συμβολή των επιμέρους στοιχείων, ούτε συντίθεται από αυτά. Τώρα λοιπόν μας λέει κάτι διαφορετικό. Μάλλον ολοκληρώνει αυτό που πάει να πει από την αρχή. Ότι το τοπίο, το πεδίο εντός του οποίου το τοπίο συγκροτείται, δεν είναι η εξωτερική φύση, αλλά το ίδιο το υποκείμενο. Έτσι, είναι μια υποκειμενική συγκρότηση. Είναι ένας τρόπος αναπαράστασης του κόσμου που συγκροτείται από ένα υποκείμενο, καθώς σε ένα κομμάτι της φύσης το υποκείμενο προβάλλει δικά του στοιχεία. Υποκειμενικά, συναισθηματικά, συγκινησιακά στοιχεία. Αυτό δεν είναι τελείω. Αυτό δεν είναι τελείω.
Δεν είναι ιδιωτελές. Ναι, βέβαια δεν προϋποθέτει χρήση. Έτσι, δεν προϋποθέτει χρήση. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία υλική ανταλλαγή, κανένας μεταβολισμός, αν θέλετε να το πούμε έτσι, ανάμεσα στο υποκείμενο και στο αντικείμενο εδώ. Αλλά βεβαίως είναι κάτι που έχει μεγάλη σημασία. Είναι μια ηγεμονική σχέση. Είναι μια ηγεμονική σχέση. Το υποκείμενο χρησιμοποιεί τη φύση μπροστά του σαν λευκό πανί, σαν πεδίο όπου θα προβάλλει τα δικά του υποκειμενικά αισθήματα. Έτσι. Δεν είναι αμφίδρομη σχέση. Εγώ έχω την αίσθηση ότι πρέπει να είναι αμφίδρομη σχέση. Δεν είναι μόνο το υποκείμενο να του προβάλλει τα δικά του συναισθήματα. Ναι. Θα πρέπει και αυτό το κομμάτι της φύσης να είναι κατάλληλο. Έτσι, για να γίνει αυτή η προβολή. Θα πρέπει να έχει κάποια χαρακτηριστικά, να είναι επιδεκτικό αυτό. Και ο χρόνος. Ξέρονται και άλλα παράγοντες. Δηλαδή, ένα τοπίο το βλέπω, ξέρω, τυχή χρονική στιγμή με τυχή διάθεση που το βλέπω με έναν τρόπο και το ίδιο τοπίο κάποια άλλη χρονική στιγμή που βλέπω με διαφορετικά. Ναι, αλλά οι παράγοντες είναι πάντα δύο. Είναι το υποκείμενο και η φύση. Όχι, θέλω να πω ότι το υποκείμενο όμως δεν έχει πάντα μια σταθερή. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Όταν λέμε τοπίο, εννοούμε μια τέτοια προβολή. Έτσι, την άλλη στιγμή δεν είναι ένα άλλο τοπίο, αλλά ο ορισμός του προϋποθέτει αυτά τα στοιχεία. Έτσι, μια άλλη συνθετική διάθεση, είτε από το ίδιο υποκείμενο, είτε από άλλο υποκείμενο, μας φτιάχνει ένα άλλο τοπίο. Αλλά σε κάθε περίπτωση έχουμε την προβολή μιας βασικής ψυχικής διάθεσης, ενός ψυχικού τόνου, μια Stimmung, όπως λέει ο Ζήμελ, πάνω στη φύση. Όπου η σχέση αυτή βεβαίως δεν είναι σχέση ανάλωσης, έχει αποστασιοποίηση. Ξαναλέμε ότι δεν είναι ο τρόπος που βλέπει τη φύση ένας αγρότης, ο οποίος την πιάνει με τα χέρια του. Έτσι, είναι η σχέση που εγκαθιστά μαζί της ο αστός, που είναι έξω από τη φύση πλέον. Αλλά βεβαίως είναι μια σχέση εξαρτημένη, μια σχέση ηγεμονική. Ενοχική θα είναι. Ενοχική. Τώρα αυτό θα μας μπλέξει περισσότερο. Μην πούμε τόσο. Έτσι, ένα ηγεμονικό υποκείμενο, ένα υποκείμενο υπερβολικά πληθωρικό και βέβαιο για τον εαυτό του, έτσι, χρησιμοποιεί τη φύση, η οποία τώρα είναι κατά κάποιον τρόπο ουδετεροποιημένη, έχει χάσει όλα τα αρχαϊκά, μαγικά και θεϊκά της συστατικά, τη χρησιμοποιεί σαν πεδίο προβολής των δικών του υποκειμενικών παρομοίωσεων, αισθημάτων, ονειροπολίσεων κλπ. Μπορούμε να το γενικεύσουμε ή υπάρχουν, σαν τι να πω, να το γενικεύσουμε σε όλους αυτούς, σε όλη την κατάσταση που είχε στην αναγέννηση, ή πράγματι υπάρχουν άνθρωποι, μονάδες οι οποίοι... Δεν μπορούμε τώρα να μιλήσουμε για μεμονωμένους ανθρώπους, γιατί πάντα στο επίπεδο των μεμονωμένων ανθρώπων όλα τα συναντάμε. Συζητάμε για τη δεσπόζουσα τάση σε ένα πολιτισμό. Έτσι, άλλωστε αυτή είναι που μορφοποιείται σε τεχνοτροπίες και σε μεγάλα έργα. Η κυρίαρχη τάση, το κεντρικό ρεύμα ενός πολιτισμού. Αυτό λοιπόν, αυτή η διαδικασία, τελειώνοντας ο Ζήμελ το δοκίμιό του, θα το συνδέσει με μια διαδικασία που λέμε εξατομίκευση. Έτσι. Πάει μαζί δηλαδή από κοινωνιολογική άποψη, γιατί ο Γκόμπλιχ είναι ιστορικός της τέχνης, τον ενδιαφέρουν οι λεπτομέρειες, οι τεχνοτροπικές. Ο Ζήμελ είναι κοινωνιολόγος, τον ενδιαφέρει να ερμηνεύσει από κοινωνιολογικής πλευράς τι σημαίνει η ανάδυση ενός νέου μοτίβου στη ζωγραφική. Έτσι, και θα υποδείξει ότι πηγαίνει μαζί με τη διαδικασία της εξατομίκευσης. Και η εξατομίκευση είναι το χαρακτηριστικό των αστικών κοινωνιών. Έτσι, οι αστικές κοινωνίες είναι αυτές οι οποίες οθούν απεριόριστα τη διαδικασία της εξατομίκευσης, οι οποίες παράγουν ατομικότητες και βασίζονται οι ίδιες ως κοινωνίες πάνω στον ανταγωνισμό ή τη συνεργασία μεμονωμένων ατομικοτήτων. Έτσι, η εξατομίκευση μέσα στην ανθρώπινη ιστορία είναι χαρακτηριστικό των αστικών κοινωνιών. Και η ευρωπαϊκή αναγέννηση δεν είναι τίποτε άλλο παρά η γέννηση μιας αστικής κοινωνίας μέσα από τα διάκαινα της μεσαιωνικής φεουδαρχίας, η οποία ως τέτοια
πυροδότησε διαδικασίες πρωτοφανούς εξατομίκευσης. Άλλωστε, αυτή η εξατομίκευση είναι το κλειδί, θα το δούμε τώρα αν θέλετε, για τις νέες τεχνοτροπίες που έφερε η αναγέννηση. Για να καταλήξουμε το πρώτο μέρος της συζήτησης, λοιπόν, αντιλαμβανόμαστε στο τέλος αυτής της ανάλυσης ότι η τοπιογραφία είναι μία διαδικασία η οποία έρχεται όταν έχουν ολοκληρωθεί οι τεχνοτροπικές αλλαγές της αναγέννησης και αυτές έχουν γεννήσει και νέα θεματογραφικά ενδιαφέροντα. Η φύση τώρα γίνεται για πρώτη φορά αντικείμενο ενδιαφέροντος, καθώς εκτοπίζεται η θρησκευτική αιμονή του Μεσαίωνα. Έτσι, αυτό αντιπροσωπεύει και μια τάση εκκοσμίκευσης των αστικών στρωμάτων. Στρέφονται προς μια ζωή περισσότερο γήινη, περισσότερο αισθησιακή, περισσότερο επικούρια. Έτσι, αυτό είναι χαρακτηριστικό των αστικών στρωμάτων της αναγέννησης. Έτσι, τώρα η ίδια η φύση αρχίζει να γίνεται άξιο αντικείμενο ενδιαφέροντος. Αλλά αυτή η φύση είναι μια φύση ήδη υποταγμένη. Έτσι, και ο όρος για την ενσωμάτωση της φύσης στην προβληματική του νεωτερικού αστικού κόσμου είναι η προηγούμενη καθυπόταξή της. Έτσι, στην τοπιογραφία αυτό το είδαμε από την άποψη της προβολής μιας δεσποτικής υποκειμενικότητας πάνω σε ένα ουδετεροποιημένο κομμάτι της φύσης. Και είπαμε ότι γενικεύτηκε ως θέμα η τοπιογραφία το 17ο αιώνα. Ας πάμε τώρα σε ένα διπλανό τομέα, διπλανό εννοώ από την τέχνη και την εικαστική αναπαράσταση, πάμε στη φιλοσοφία. Ποια είναι η δεσπόζουσα φιλοσοφία του 17ου αιώνα? Έτσι, πιο εμβληματική. Η φιλοσοφία που μας εισάγει κυριολεκτικά στην νεωτερικότητα. Το ξέρετε σίγουρα. Ποια είναι η φιλοσοφία? Όχι, πριν το διαφωτισμό. 17ο αιώνα, αρχές του 17ου αιώνα. Πού θεμελιώνεται η νεωτερική έννοια του υποκειμένου? Πού εμφανίζεται η νεωτερική έννοια? Καρτέσιος. Έτσι, ο Καρτέσιος. Έτσι. Η απαρχή της νεωτερικότητας στη φιλοσοφία είναι ο Καρτέσιος. Δεν είναι μόνο ο Καρτέσιος, αλλά εν πάση περιπτώσει ο Καρτέσιος είναι ένα εμβληματικό. Ναι. Υπάρχει συνέχεια ως προς αυτό? Ή υπάρχει μία... Ως προς ποιον? Η εμφάνιση του Καρτέσιου, ναι, όπως προέκυψε, είναι φυσική συνέπεια ή κάτι άλλο? Φυσική συνέπεια τίνος πράγματος της προηγούμενης φιλοσοφίας? Τίνος πράγματος είναι? Ας πω αυτό που ήθελα να πω και αν δεν το καλύψω θα το ξαναρωτήσεις. Η φιλοσοφία του Καρτέσιου είναι μια φιλοσοφία εμβληματική της κοσμοαντίληψης που διαμορφώνει ο ευρωπαϊκός αστικός κόσμος τον 17ο αιώνα, δηλαδή εκεί που έχει πια ολοκληρωθεί η πορεία της αναγέννησης και εισερχόμαστε στην νεωτερικότητα και στην πολιτική μορφή του νεωτερικού έθνους κράτους. Είναι λοιπόν η εμβληματική φιλοσοφία αυτής της περίοδου και συμπίπτει χρονικά με την ανάπτυξη της τοπιογραφίας ως μοτίβου. Και όχι μόνο χρονικά, και τοπικά συμπίπτει. Γιατί ο Καρτέσιος έγραψε το μεγαλύτερο μέρος του, ήταν Γάλλος βέβαια ο Καρτέσιος, αλλά έγραψε το μεγαλύτερο μέρος του έργου του στην Ολλανδία, εγκατεστημένο στην Ολλανδία. Εκεί ακριβώς που είναι το εργαστήρι της τοπιογραφικής εξέλιξης. Την ίδια εποχή. Ποια είναι η βάση της φιλοσοφίας του Καρτέσιου? Πώς δομείται το όραμα του Καρτέσιου? Λέμε ότι ο Καρτέσιος εισήγε την έννοια του υποκειμένου, την νεωτερική έννοια του υποκειμένου. Έτσι, ο Καρτέσιος χρησιμοποιεί τον όρο, γι' αυτό που λέμε υποκείμενο, res cogitans. Έτσι, res cogitans. Res cogitans. Το σκεπτόμενο πράγμα. Έτσι, το υποκείμενο του Καρτέσιου είναι το cogito. Το cogito ergo sum.
Ναι. Έτσι σκέφτομαι, άρα υπάρχω. Ουσιαστικά δηλαδή η αυτοστοχαζόμενη σκέψη. Αυτή είναι η έννοια του προκειμένου. Έτσι. Είναι η σκέψη που έχει επίγνωση του εαυτού της. Έτσι, η αυτοθεμελιούμενη σκέψη. Κατά φυσικό τρόπο λοιπόν ορίζει αυτό το υποκείμενο ως res cogitans. Έτσι, το σκεπτόμενο πράγμα ή η σκεπτόμενη ουσία, περί αυτού μιλάμε, γιατί δεν πρόκειται για υλικό πράγμα, ορίζεται ως μη υλικό πράγμα. Απέναντι σε αυτό, τη σκεπτόμενη ουσία, υπάρχει μια άλλη ουσία και αυτές οι δύο ουσίες εντελούν τον κόσμο του Καρτέσιου. Είναι res extensa, έτσι, το εκτατόν πράγμα. Έτσι, ή εκτατή ουσία, ό,τι έχει έκταση. Ό,τι έχει έκταση και ως εκ τούτου μπορεί να αναπαρασταθεί γεωμετρικά. Είναι μέρος της σκέψης του Καρτέσιου αυτό. Αλλά τι είναι αυτό που έχει έκταση? Είναι ο υλικός φυσικός κόσμος. Έτσι. Ο όρος λοιπόν res extensa, εκτατή ουσία, είναι ο μεταφυσικός όρος για τον υλικό κόσμο και απέναντί του αντιπαραθέτει μία πνευματική ουσία, μη υλική δηλαδή, που είναι η καθαρή σκέψη. Έτσι, είναι θεολογική ιδέα, γιατί εμφανίζεται και η ιδέα του Θεού και από την ιδέα του Θεού απορρέει το res cogitans. Πώς απορρέει, το ένα εκφράζει το άλλο. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή είναι της ίδιας φύσεως με το Θεό και από την ύπαρξη του Θεού πορίζεται ο Καρτέσιος στη γνωσιολογική βεβαιότητα που θα θεμελιώσει την επιστήμη αργότερα. Δηλαδή ο Καρτέσιος θέτει το ενδιαφέρον ερώτημα. Εννοείται ότι όλη αυτή η σκέψη ταυτόχρονα πηγαίνει και με μια άλλη εξέλιξη, τη γέννηση της νέας επιστήμης, της νέας φυσικής, των νέων μαθηματικών, της φυσικομαθηματικής επιστήμης. Ο Καρτέσιος κάνει και την εξής ενδιαφέρουσα σκέψη που δεν έκαναν οι άλλοι που ήδη χρησιμοποιούσαν τα μαθηματικά. Ο Γαλιλαίος, για παράδειγμα. Ποιος με βεβαιώνει ότι 2 και 2 κάνουν 4? Έτσι, από πού απορρέει η μαθηματική βεβαιότητα? Έτσι, θεωρούμε τα μαθηματικά ως βέβαια επιστήμη. Από πού απορρέει η μαθηματική βεβαιότητα? Κάνει έναν περίπλοκο συλλογισμό και λίγο πολύ, για να μην τώρα, δεν είναι το θέμα μας ο Καρτέσιος άλλωστε, ούτε ιδίως φιλοσοφικό, καταλήγει να πει η μαθηματική βεβαιότητα απορρέει από την πίστη μου ότι υπάρχει ένας Θεός που δεν με ξαπατά. Αυτό είναι η θεμελίωσή του. Μόνο εάν υπάρχει ένας Θεός που δεν με ξαπατά, μπορώ να είμαι βέβαιος για τη σκέψη μου. Έτσι, η θεολογική βεβαιότητα και η θεολογική πίστη μάλλον και η γνωσιολογική βεβαιότητα πάνε χέρι-χέρι στον Καρτέσιο. Έτσι, το res cogitans εξαρτάται απολύτως από το Θεό. Έτσι, είναι εκ του Θεού εξουσιοδοτημένο η σκεπτόμενη ουσία, δηλαδή το ανθρώπινο υποκείμενο. Αυτό λοιπόν είναι το υποκείμενο κάθε γνώσης και κάθε αναπαράστασης. Και απέναντί του έχει ένα ουδετεροποιημένο παθητικό κόσμο προς γνώση, προς αναπαράσταση, που είναι ο υλικός κόσμος, το κρατό πράγμα, η κρατή ουσία. Έτσι, και η γνώση για τον Καρτέσιο και για όλη τη νέα επιστήμη, όπως σας είπα, είναι γνώση μαθηματική. Έτσι, όλη η νεωτερική φυσική που αναπτύσσεται είναι μαθηματική, μαθηματικοποιημένη φυσική. Για τον Καρτέσιο η γνώση είναι κυριολεκτικά, η βάση της γνώσης είναι αναπαράσταση. Πώς? Γεωμετρική αναπαράσταση. Έτσι, είναι γεωμετρική αναπαράσταση. Δηλαδή αυτός ο εκτατός κόσμος για τον οποίο μιλάει αποδεικνύεται εν συνεχεία ότι είναι ό,τι μπορεί να επισέλθει σε γεωμετρική αναπαράσταση. Ό,τι μπορώ να αναπαραστήσω γεωμετρικά, να φτιάξω σχήματα στον χώρο και να ορίσω μετρικές σχέσεις ανάμεσά τους, αυτό είναι για το οποίο μιλάμε. Έτσι, η γεωμετρική αναπαράσταση είναι η προϋπόθεση όλης της γνώσης. Και βέβαια βλέπετε τώρα ότι η έννοια της αναπαράστασης είναι κοινή και στην εικαστική μορφοποίηση του τοπίου και στην επιστημονική ανασυγκρότηση της φύσης. Και στις δύο περιπτώσεις, στην περίπτωση του Καρτέσιου φαίνεται πιο καθαρά, έχουμε ένα ηγεμονικό υποκείμενο το οποίο αναπτύσσει εγχειρήματα κυριαρχίας και απέναντι μια παθητικοποιημένη φύση που περιμένει εκεί να κυριαρχηθεί και να γνωστεί και να αναπαρασταθεί. Είναι σαν μια απάτη. Απάτη γιατί?
Χάσαμε την επαφή μας. Μπήκε το εγώ στη μέση και νομίζαμε ότι Ναι, είμαστε κάτι ναι. διαφορετικό. Βεβαίως κάτι χάσαμε, αλλά φαίνεται ότι δεν είναι ακριβώς απάτη, γιατί ο νεωτερικός αστικός κόσμος εμφορείται από αυτή την επιθυμία. Να κυριαρχήσει απεριόριστα τη φύση. Έτσι. Όλη η ανάπτυξη της νεωτερικής τεχνοεπιστήμης υπόκειται σε αυτή την επιθυμία, σε αυτή την ανάγκη. Και τώρα αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε πώς και οι αισθητικές του αναπαραστάσεις προεικονίζουν αυτή την πρόθεση. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Και επ' αυτού, έτσι, το πιο θεαματικό ίσως, ο επόμενος αιώνας που λέμε, ο 17ος, μας έδωσε και ένα άλλο θεματογραφικό μοτίβο. Έτσι, ένα θεματογραφικό μοτίβο ακόμα στις ημέρες μας είναι ενεργό. Είναι χαρακτηριστικό του 17ου αιώνα και ιδίως της φλαμανδικής τέχνης. Έτσι, του μπαρόκ των προτεσταντικών αστικών στρωμάτων, που διαφέρει λίγο του μπαρόκ των καθολικών αυλών μας. Ποιο είναι αυτό το μοτίβο? Η ορκογραφία. Όχι, δεν λέω τεχνική, λέω θέμα. Έτσι, θεματογραφικό μοτίβο. Είναι η νεκρή φύση. Η νεκρή φύση. Έτσι, είναι ένα χαρακτηριστικό μοτίβο που μπαίνει στο 10ο. Λοιπόν, η νεκρή φύση έχει κάποια συγγένεια με το τοπίο, με την έννοια ότι πρόκειται για ένα κομμάτι φύσης αισθητικοποιημένο με έναν ιδιαίτερο τρόπο, αλλά αντιπροσωπεύει κάτι ακόμα πιο ειδικό. Έτσι, το λέει η λέξη είναι νεκρή φύση. Είναι νεκρή φύση. Έτσι, είναι νεκρή φύση. Τι υποδηλώνει η νεκρή φύση? Μεγαλύτερη κυριαρχία δηλαδή. Τι είναι η νεκρή φύση? Είναι η φύση κυριολεκτικά στο τραπέζι. Έτσι, η φύση για μένα, η φύση δική μου, κατακτημένη μέχρι τέλος. Τα πουλιά υπάρχουν ως φαγητό. Τα φρούτα υπάρχουν, τα λουλούδια υπάρχουν διακοσμητικό στο τραπέζι. Έτσι, το μοτίβο της νεκρής φύσης αντιπροσωπεύει το έσχατο σημείο πανηγυρισμού της νέας κυριαρχίας πάνω στη φύση. Έτσι, η φύση ως απεριόριστα αναλώσιμη. Έτσι, στις καινούργιες αστικές τάξεις. Είναι δηλαδή, έχετε δει φωτογραφίες εξερευνητών, ας πούμε, που έχουν σκοτώσει ένα λιοντάρι και πατάνε το κεφάλι του λιονταριού και φωτογραφίζονται με το όπλο. Τέτοια χειρονομία είναι το μοτίβο της νεκρής φύσης. Είναι χειρονομία θριάμβου. Το νίκησα, τη φύση. Είναι δική μου πια. Η ψυχοσύνθεση του κυνηγού δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Ο νεωτερικός αστικός κόσμος αναπτύσσει την ψυχοσύνθεση του κυνηγού απέναντι στη φύση. Και το όπλο του είναι η νέα τεχνοεπιστήμη. Αλλά ξαναλέω ότι το ενδιαφέρον από τη δική μας σκοπιά είναι πως οι νέες εικαστικές μορφοποιήσεις αντανακλούν ήδη αυτές τις νέες προθέσεις και αυτά τα νέα εγχειρήματα κυριαρχίας. Ασυνείδητα γίνονται όμως, Ασυνείδητα βέβαια, γιατί αυτά δεν τα αποφασίζει κάποιος. Ενδεχομένως να βρισκόμαστε σε ένα σημείο καμπής που αυτά τα δύο να επαναπροσδιοριστούν, ναι. Σήμερα. Ναι, στις μέρες μας. Σήμερα βρισκόμαστε έτσι κι αλλιώς σε σημείο καμπής. Ακόμα και η ίδια είναι της τέχνης, η υποδιακύβευση. Έτσι, σήμερα βρισκόμαστε σε σημείο μεγάλης καμπής. Και αυτό το σήμερα κρατάει πολύ, όπως ξέρετε. Κρατάει σε όλο τον 20ο αιώνα. Έτσι, αλλά ναι. Ίσως σήμερα δηλαδή να ερχόμαστε σε ένα σημείο συμμετρικό ως προς την αναγέννηση. Δηλαδή αυτό το κομμάτι του πολιτισμού που εγκαινιάστηκε με την αναγέννηση μοιάζει να τελειώνει τον 20ο αιώνα. Και ακόμα ψαχνόμαστε για τι θα είναι το καινούριο. Διανύουμε μια τέτοια ανάλογη με τον μεσαίωνα. Θα μπορούσε βέβαια να το πεις. Αυτό για την νεκρή φύση πάνω στο τραπέζι μας, το έχει πει κάποιος άλλος που σε εσάς. Δεν το έχω συναντήσει κανένα. Δεν το έχω συναντήσει κανένα. Λοιπόν, τώρα αν θέλετε μπορούμε, σαν ένα δεύτερο μέρος αυτής της συζήτησης, να κάνουμε ένα βήμα πίσω για να παρακολουθήσουμε ακριβώς πώς φτάσαμε σε αυτή τη στιγμή που λέμε. Τη στιγμή εννοώ του 17ου αιώνα. Δηλαδή να ρίξουμε μια ματιά τώρα πιο γενική του τι έγινε στην αναγέννηση από άποψη τεχνοτροπική. Λοιπόν, έχουμε δύο αλλαγές σε ό,τι αφορά την τέχνη. Βέβαια,
η βασική αλλαγή, και αυτή είναι η πρώτη που πρέπει να έχουμε στο μυαλό, ο βασικός ορισμός που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Όταν λέμε αναγέννηση, έτσι. Τι σκεφτόμαστε, τι είναι αυτό που λέμε αναγέννηση. Από ιστορική, από μακροϊστορική άποψη. Είναι η ανάδυση, θα έλεγε κανείς κάτι. Έχει διάφορες πτυχές, αλλά εγώ κρατάω μια ο Μεσόνας έχει μια θεοκρατική αναγέννηση. Ναι, είναι η ανάδυση μιας νέας κοινωνικής τάξης, που είναι η αστική τάξη, η οποία σχηματίζεται από τον 11ο αιώνα και διευρύνεται και ισχυροποιείται, η ανάδυση μιας νέας κοινωνικής τάξης και ο αγώνας της για ιστορική κυριαρχία. Να επικρατήσει δηλαδή των ταξικών της αντιπάλων και να οργανώσει την κοινωνία για δικό της λογαριασμό και προς δικό της όφελος. Και αυτός ο αγώνας θα κρατήσει 5-6 ώρες. Αυτή είναι η αναγέννηση. Έτσι. Ο αγώνας της αστικής τάξης να επικρατήσει των κοινωνικών της αντιπάλων. Που βασικά εκείνη την εποχή είναι η φεουδαρχική τάξη. Η αριστοκρατία του ξύφους. Αυτός είναι ο μεγάλος αντίπαλος. Και η αστική τάξη, η οποία είναι στρατιωτικά ανίσχυρη απέναντι στον ταξικό της ανταγωνιστή, θα αναπτύξει μια άλλη μορφή δύναμης που είναι η δύναμη του χρήματος. Σαν και τώρα. Ακόμη αυτή είναι στην εξουσία. Έτσι θα αναπτύξει τη δύναμη του χρήματος, με την οποία τελικώς θα κάμψει τον ισχυρό ανταγωνιστή της, βέβαια μέσα από πολλές και δραματικές περιπέτειες, και στις αρχές του 17ου αιώνα θα δημιουργήσει πλέον κράτος για δικό της λογαριασμό. Θα δημιουργήσει το δικό της τύπο κράτους, φτιαγμένο έτσι, ώστε να διασφαλίζει την ανακύκληση της ηγεμονίας της, που σημαίνει το είδος του κράτους που θα οργανώσει νομικοθεσμικά το σύνολο της κοινωνίας ως αγορά. Έτσι, αυτό είναι το εταιρικό έθνος κράτος. Αυτό είναι το κατασκεύασμα της αστικής τάξης. Έφτιαξε κοινωνίες οργανωμένες ως αγορά. Επειδή αυτό είναι το πεδίο της αγοράς, είναι που διασφαλίζει την υπεροχή της. Έτσι, και αυτή η μορφή κράτους λοιπόν θα δημιουργήσει το νομικό και το θεσμικό πλαίσιο που χρειάζεται η αστική τάξη για να αναπτύξει περαιτέρω τις δραστηριότητες. Η αναγέννηση λοιπόν είναι το έπος της ανόδου και της κυριαρχίας της αστικής τάξης. Και συνεπάγεται τεράστιες ανακατατάξεις και αλλαγές σε όλα τα επίπεδα της κοινωνίας και του πολιτισμού. Μερικές από τις πιο δραματικές είναι στο επίπεδο της τέχνης. Στο επίπεδο της τέχνης λοιπόν έχουμε δύο πράγματα που κυρίως γίνονται. Πρώτον, αλλάζει ο κανόνας της καλλιτεχνικής μορφοποίησης, όπως σας είπα, και αυτή η αλλαγή συνεπιφέρει αλλαγές και της καλλιτεχνικής χρήσης και της θεματογραφίας. Και δεύτερον, αλλάζει το ίδιο το κοινωνικό καθεστώς των τεχνών. Βλέπω κάπως ο κόσμος φεύγει. Έχετε κουραστεί? Όχι, είμαστε στην δοσμάνωση. Δεν σου κάνουμε αυτό. Αν έχετε κουραστεί να μου το πείτε, να σταματήσω και να συνεχίσουμε με κουβέντα. Μην συνεχίστε. Δεν θα αργήσω πολύ, δεν θα σας κουράσω πολύ. Κάποιοι φεύγουν κιόλας για αυτή την Λοιπόν, όταν λέω ότι αλλάζει το κοινωνικό καθεστώς των τεχνών, αυτό είναι μια καταρχάς κοινωνιολογικού τύπου αλλαγή. Όχι ακόμη καλλιτεχνικού. Αλλά είναι αποφασιστικό για τις καλλιτεχνικές εξελίξεις που θα ακολουθήσουν. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι η ίδια η τέχνη αποκτάει διαφορετική θέση μέσα στην κοινωνία και διαφορετικό ορισμό. Το πιο θεαματικό καινούριο πράγμα που έφερε, πιο θεαματική καινοτομία της αναγέννησης από αυτή την άποψη, είναι η δημιουργία αυτού που λέμε φορητό έργο τέχνης. Το φορητό έργο τέχνης. Είμαστε τόσο εξοικειωμένοι με αυτό σήμερα που μας φαίνεται αυτονόητο. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε καταρχάς τι άλλο υπήρχε. Τι άλλο υπήρχε? Ένας πίνακας που είναι μονάδα κλεισμένη μέσα στο κάδρο της, την παίρνεις από εδώ, την πας εκεί, την
κρεμάς στο σπίτι σου, την εκθέτεις στο μουσείο, την πουλάς στην αγορά. Δεν υπήρχε. Απλώς δεν υπήρχε το μεσαίωνα, δεν υπήρχε ούτε στην αρχαιότητα. Να μια τεράστια διαφορά. Δεν υπήρχε φορητό έργο τέχνης στην αρχαιότητα. Στην ελληνική αρχαιότητα, στον ευρωπαϊκό μεσαίωνα ακόμη περισσότερο και σε όλους τους μεγάλους πολιτισμούς που ξέρουμε, τους μη δυτικούς, δεν υπάρχει φορητό έργο τέχνης. Το έργο τέχνης έχει δημόσια και λειτουργική αξία. Είναι συνδεδεμένο με ένα συγκεκριμένο χώρο και συνδέεται με λειτουργικές δραστηριότητες του χώρου. Στο μεσαίωνα αυτός ο χώρος ήταν η εκκλησία. Το έργο τέχνης εξυπηρετούσε διαδικασίες λατρείας και προσευχής. Στον Ινδικό πολιτισμό, ακόμα σήμερα στον παραδοσιακό τουλάχιστον, το έργο τέχνης είναι συνδεδεμένο με λατρευτικές δραστηριότητες. Διακοσμοί ναούς, αναθηματικά μνημεία, το ίδιο και στην ελληνική αρχαιότητα, το ίδιο και στην αρχαία Αίγυπτο. Έτσι δεν ήταν ιδιωτικό πράγμα το έργο τέχνης. Και ως εκ τούτου ήταν συνδεδεμένο κατά μεγαλύτερο ή μικρότερο βαθμό με τη λατρεία. Ή κάποιου είδους. Τεράστια. Έτσι, εδώ δημιουργείται στην αναγέννηση η ιδέα ενός έργου τέχνης που είναι αυτοτελές ατομικό πράγμα, το κάνεις ό,τι θέλεις. Έτσι. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, πυροδοτεί ένα σωρό άλλες εξελίξεις ολόκληρα. Πρώτα-πρώτα η εκοσμίκευση της τέχνης. Έτσι φεύγει από τα θρησκευτικά ή λατρευτικά συμφραζόμενα και γίνεται μια καθαρά κοσμική δραστηριότητα. Αλλά τώρα το νέο ατομικό γούστο, στο οποίο ανταποκρίνεται το ατομικό έργο, επιβάλλει και νέες γωνίες θέας, νέες οπτικές. Και ποια είναι αυτή η οπτική, νέα οπτική γωνία? Συνδέεται με τη μείζωνα τεχνοτροπική καινοτομία που είναι η προοπτική αναπαράσταση. Τι σημαίνει προοπτική αναπαράσταση? Αν το καλοσκεφτείτε, σημαίνει ακριβώς ατομική γωνία θέασης. Έτσι, αυτό είναι η προοπτική αναπαράσταση. Βλέπουμε αμέσως δηλαδή ότι η κυρίαρχη αξία και διαδικασία μέσα σε μια αναδυόμενη αστική κοινωνία, η εξατομίκευση, είναι αυτή που σφραγίζει και ερμηνεύει όλες τις τεχνοτροπικές καινοτομίες. Έτσι, η είσοδος της προοπτικής αναπαράστασης είναι μια διαδικασία εξατομίκευσης. Αφορά την εξατομίκευση της οπτικής γωνίας. Στην αρχαία Ελλάδα είχε εμφανιστεί μια υποτυπώδης προοπτική, υποτυπώδης βέβαια, ήταν πολύ πρωτόγονη, εναντίον της οποίας ξεσπαθώνει ο Πλάτωνας. Έτσι, ο Πλάτωνας εξαπολύει κεραυνούς κατά των παιχνιδιών των ζωγράφων της εποχής του και των χαρακτών της εποχής του με την προοπτική και επενεί τη μνημειώδη αιγυπτιακή τέχνη ακριβώς λόγω της ακαμψίας της. Έτσι, ένα πράγμα που φαίνεται ίδιο από όλες τις δυνατές οπτικές γωνίες. Ακριβώς η εχθρότητα του Πλάτωνα απέναντι στην εξατομίκευση είναι ακριβώς η εχθρότητα του Πλάτωνα απέναντι στη δημοκρατία. Έτσι, η εχθρότητα δηλαδή απέναντι στην ελευθερία των ατομικοτήτων. Έτσι, ο Πλάτωνας πίστευε ότι η καταστροφή της Αθήνας είναι ότι ο καθένας κάνει το δικό του. Έτσι δεν υπάρχει πια η απόλυτη δεσμευτικότητα του νόμου που θα καθυποτάξει τις ατομικότητες στο κοινό καλό. Έτσι, το εικαστικό αντίστοιχο ήταν η παντελής έλλειψη προοπτικής. Όλοι θα βλέπουν το ίδιο πράγμα από όλες τις οπτικές γωνίες. Καμία εξατομίκευση στην προέλευση. Το ίδιο δεν είναι. Ακούγεται το ίδιο. Ποιο? Η εξατομίκευση με το όλοι να βλέπουμε το ίδιο πράγμα στην νέα οπτική γωνία. Όχι, το αντίθετο. Η εξατομίκευση σημαίνει ότι ο καθένας το βλέπει από την αυστηρά προσωπική του οπτική γωνία. Δεν βλέπουν όλοι το ίδιο από παντού. Ο καθένας από μια διαφορετική θέση βλέπει διαφορετικό πράγμα. Είναι η εξατομίκευση της πρόληψης. Καλά, εντάξει. Η διαστρέβλωση που έχει υποστεί ο ρόλος της κλειστικά ατομίκευσης και τίποτα άλλο. Του κλεισίματος στον εαυτό μας. Ναι, και αυτό φυσικά έχει τα προβλήματά του. Έτσι. Εκείνο που για την ώρα
πρέπει να γίνει σαφές, νομίζω, είναι η σχέση της προοπτικής με την ατομικότητα. Λοιπόν, αυτό το στοιχείο λοιπόν είναι που στην νεωτερικότητα την αναγεννησιακή επαναφέρει το αίτημα της προοπτικής. Έτσι. Η νέα αυξανόμενη ροπή προς την εξατομίκευση των νεωτερικών αστικών κοινωνιών. Αλλά βέβαια, αυτή η ροπή πρώτον είναι πολύ ισχυρότερη από ό,τι στην αρχαιοελληνική αστική κοινωνία και δεύτερον, επινοεί ως εκ τούτου νέα μέσα. Όταν οι αναγεννησιακοί καλλιτέχνες λένε ότι μιμούνται την αρχαιότητα, την ελληνική αρχαιότητα, μιμούνται τι? Όχι τη ζωγραφική, γιατί η ζωγραφική ήταν υποτυπώδη στην ελληνική αρχαιότητα. Μιμούνται τη γλυπτική την ελληνική, αλλά τη μιμούνται οι ζωγράφοι. Δηλαδή, αυτό που κάνει η ευρωπαϊκή αναγέννηση είναι να αναπαραστήσει εικονογραφικά την ελληνική γλυπτική. Αυτό είναι καινούριο πράγμα. Και η γεωμετρική αναπαράσταση είναι ακριβώς η απεικόνηση ενός πράγματος από τη σκοπιά που βλέπει το πράγμα αυτός που στέκεται μπροστά σε έναν όγκο. Έτσι, όταν έχεις μπροστά σου έναν όγκο και εσύ στέκεσαι απέναντί του, η οπτική σου είναι περίπου αυτή που αποδίδει η γεωμετρική αναπαράσταση της αναγέννησης. Είναι δηλαδή μία εικονογραφική απομίμηση της ελληνικής γλυπτικής. Δεν είναι ούτε η αρχαία ζωγραφική, αλλά ούτε και η ίδια η ελληνική γλυπτική. Και η αναπαράσταση, η προοπτική αναπαράσταση, το είδος της προοπτικής που χρησιμοποιεί η αναγέννηση δεν είναι καθόλου το είδος που να μετράμε έτσι τις αναλογίες. Ο Λεωνάρντο λένε ότι είχε ένα δικό του κώδικα, είχε καταγράψει σταθερές αριθμητικές σχέσεις ανάμεσα σε τμήματα του σώματος και το συνολικό μήκος. Ξέρω εγώ, δηλαδή η παλάμη θα πρέπει να είναι το 1/5, δεν ξέρω τώρα πόσο, του συνολικού χεριού. Έτσι, το πάγος του ποδιού πρέπει να είναι ταυτόσιμο με ένα κομμάτι της πλάτης που προσδιορίζει αναλογίες μερών του σώματος, του ενός προς το άλλο, ώστε να επιτυγχάνεται μια αυστηρή μετρική ακρίβεια πίσω από το φαινομενικά ελεύθερο πλάσιο της μορφής.